το κύμα. Αυτό ρε. Σου λέει. Γράψε. Εδώ είμαστε. Εδώ βγήκαμε. Λέγε. Είστε οι καλύτεροι. Έλα, πες. Κάτσε ρε μαλάκα. Μαλάκα, sorry. Εντάξει, δεν πήγε καμία στιγμή. Έλα, πες με τι φωτογράφα. Έλα, τότε. Έφαγα γερίστοκα πριν εγώ ρε. Άντε. Έλα μία γαλή. Έλα εδώ, νάτο. Με τις υγείες σου. Δεν γράψα παιδιά. Έλα μαλάκα. Εσένα σε έχω πάρει 2 φορές. Μαλάκα, εδώ στην κάμερα. Είναι ο Γρηγόρης και βγαίνει έξω και το πετυχαίνει ένα κύμα. Είναι σαν σπαρταράει σαν το ψάρι. Μάτζιος.